Άγιος Γεώργιος, στη Ζάχολη Ξυλοκάστρου, μια ιστορική εκκλησία που σήμερα γιορτάζει. Κι όμως, ένας υπουργός και η παρέα του ενοχλήθηκε από τους ύμνους και τις ψαλμοδίες αυτές τις Άγιες μέρες. Όπως υποστηρίζει ο ιερέας της εκκλησίας, χθες την ώρα του Εσπερινού, όταν εκατοντάδες πιστών είχαν συγκεντρωθεί μέσα και έξω από την εκκλησία για να τιμήσουν τον Άγιο Γεώργιο, ο διοικητής του τμήματος της περιοχής του ζήτησε να χαμηλώσει τα μεγάφωνα. Γιατί, όπως είπε, ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Παπανδρέου, που φιλοξενείται σε μια βίλα κοντά στην εκκλησία, ενοχλήθηκε γιατί είχε μια σοβαρή συζήτηση. Έστειλε αστυνομικούς απάνω να κλείσουμε την κόρνα. Εμείς λοιπόν την χαμηλώσαμε την κόρνα και διαμαρτυρήθηκε λοιπόν. Πολύ αισχρό. Αισχρό για την εκκλησία. Πρωτάξου, δεν είναι αυτό. Είναι λογικό. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Είναι λογικό δηλαδή. Ούτε Εσπερινός να μην γίνεται γιορτή τίποτε. Επειδή ενοχλούνται κάποιοι. Υπουργού παρόντος, πάσα μουσική παυσάτο. Έστω και αν πρόκειται για τη λειτουργία του Εσπερινού. Και όπως λένε οι κάτοικοι, δεν είναι η πρώτη φορά που ο Γιώργος Παπανδρέου, που βλέπετε στο πλάνο μαζί με τη μητέρα του Μαργαρίτα και τον αδερφό του Ανδρέα, παρεμβαίνει στη λειτουργία στο γραφικό εκκλησάκι, τη μέρα μάλιστα της ονομαστικής του εορτής. Και το ίδιο συνέβη και πέρσι στην εορτή πάλι. Πάλι με το ίδιο περίπου. Με το ίδιο τρόπο. Ότι πάλι συζήτηση είχαν και πάλι λοιπόν και το κλείσαν πέρσι. Πέρσι την εκκλείσαν τελείως, ας πούμε. Σε παρακαλώ. Τι, αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Στη θρησκεία εδώ, σε αυτό το τοπίο εδώ πέρα, έχουν θυσιαστεί άνθρωποι, γενναίες και γενναιών. Ο Άγιος Γεώργιος είναι μια εκκλησία ιστορική που χτίστηκε μέσα σε 39 ημέρες. Τα χρόνια της Ελληνικής Επανάστασης, γιατί όπως λένε οι θρύλοι, την 40η ημέρα θα μετατρεπόταν σε τζαμί. Αγανακτισμένοι κάτοικοι καταγγέλνουν τον Υπουργό Εξωτερικών, γιατί όπως λένε με αυτή του την κίνηση αμαύρωσε την ιερότητα της ημέρας. Δηλαδή θα τα ισοπεδώσουμε όλα επειδή ήταν εκεί πέρα ο Υπουργός ή όποιος Υπουργός. Μπορούσε όσο ενοχλητική να ήταν να κάνει υπομονή για μια ώρα. Να βάλω και μυαλό, εκλογές έρχονται. Ο Α προσπάθησε να μιλήσει με τον κύριο Παπανδρέου για να έχει και τη δική του άποψη. Ωστόσο, η επικοινωνία μας δεν στάθηκε δυνατή. Ο εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου πάντως, Πάνος Μπεγλίτης, δεν θέλησε να σχολιάσει το γεγονός. Δεν έχω να σας πω τίποτα. Δεν έχω να σχολιάσω τίποτα. Ας καταγγέλουν και οι αρχιμανδρίτες και οι αρχιεπίσκοποι, είπε χαρακτηριστικά ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών. Η οικονομία, η ανάπτυξη, η παγκοσμιοποίηση πρέπει να γίνει για τον άνθρωπο και με τον άνθρωπο. Η παγκοσμιοποίηση πρέπει να γίνει για τον άνθρωπο και με τον άνθρωπο.